Ένας από τους μηχανισμούς διαταραχής της μνήμης είναι η αυξημένη σύσπαση των τριχοειδών και κεντρικών αγγείων του εγκεφάλου, κυρίως λόγω ηλικίας. Έχει αποδειχθεί ότι το φυτό Ginkgo biloba βοηθάει στην παραγωγή ενός βιομαυρίου που ονομάζεται οξύδιο του αζότου. Το οξύδιο του αζότου βοηθάει στην χαλάρωση τόσο των τριχοειδών αγγείων όσο και των κεντρικών αρτηριών που τροφοδοτούν με αίμα τον εγκέφαλο σε κάθε στάδιο της ηλικίας μας. Επίσης, για τον ίδιο λόγο, το φυτό Ginkgo biloba βοηθάει στην μείωση των εμβών, κυρίως σε άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Τέλος, το Ginkgo βοηθάει την ομαλή κυκλοφορία του αίματος τόσο στις φλέβες όσο και στις αρτηρίες και στα πάνω και στα κάτω άκρα.